Γεια σας. Γεια σας κορίτσια. Γεια σας κορίτσια. Γεια σας κορίτσια. Να το κοιτάω εδώ. Εσύ τι είσαι εδώ? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Εσύ είσαι τσαχπίνικο. Εσύ είσαι τσαχπινούλα. Ναι. Ναι. Εσύ είσαι κοριτσάκι. Γεια σας κορίτσια. Πες για στις φίλες μου. Ναι. Ναι. Έλα. Ναι. Ναι τα μωρά μου. Ναι τα μωράκια μου. Ναι τα μωρούλια μου. Ναι. Λάτε εδώ. Το σημερινό βιντεάκι είναι ένα λίγο καθυστερημένο βιντεάκι με τα αγαπημένα προϊόντα του μήνα Νοεμβρίου. Πριν ξεκινήσω να σας πω ότι τα προϊόντα τα έχω όλα μέσα σε ένα σισεράκι, οπότε απλώνω χέρι και παίρνω τυχαία, δεν θα σας τα δείχνω με συγκεκριμένη σειρά. Εντάξει? Και αφού τα πούμε αυτά, πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αυτήν εδώ την κρεμούλα, που είναι από την εταιρεία Lavera και λέγεται Balancing Cream. Το λέει εδώ. Balancing Cream. Λοιπόν, τι έχω να πω για αυτή την κρέμα? Τη συγκεκριμένη κρεμούλα δεν την έχω αγοράσει με δικά μου χρήματα. Μου την έστειλε η εταιρεία μαζί με κάποια άλλα προϊόντα για να τα δοκιμάσω και να γράψω σχετικό review, το οποίο θα έρθει σε λίγες μέρες, οπότε αναμένετε. Και για να την έχω στο μήνα, στα αγαπημένα του μήνα Νοεμβρίου, πάω να πει ότι με ενθουσίασε. Λοιπόν, αυτή η κρεμούλα είναι και ελαφριά για το πρόσωπό μου και ενυδατική. Δηλαδή κατάφερε και έκανε αυτό που ψάχνω τόσο καιρό σε μία κρέμα. Να μου ενυδατώνει το πρόσωπο αλλά να μην μου το λαδώνει. Γιατί όσοι παρακολουθείτε τα βίντεό μου θα έχετε δει ότι έχω αναφέρει ότι τελευταία γενικά το πρόσωπό μου έχει μια τάση να είναι αρκετά λιπαρό. Με αυτήν εδώ έχω βρει την υγειά μου. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μυρίζει θεϊκά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έχει μέσα καλέντουλα. Έτσι το λέω, σωστό το λέω? Νομίζω ναι. Και ginger. Είναι τέλειο. Σίγουρα θα την ξαναπάρω. Σίγουρα. Και πιστεύω ότι θα είναι στα αγαπημένα προϊόντα και άλλων μηνών. Πολύ καλή, δοκιμάστε την. Το άρωμά της είναι απίστευτο, όπως είπα πριν. Φανταστείτε μέχρι και ο σύζυγός μου είπε ότι τι είναι αυτό που φοράς και μυρίζει τόσο ωραία. Και ναι, ήταν η κρεμούλα. Λοιπόν, οπότε ένα είναι η κρεμούλα. Με την κρεμούλα αυτήν, αυτό το μήνα, έβαζα πάρα πολύ και αυτόν εδώ τον ορό, τον οποίο τον έχω δείξει σε παλιότερα βιντεάκια, από την Body Shop. Λοιπόν, αυτός ο ορός είναι από τη σειρά Nutriganics και λέγεται Drops of Youth. Να το διαβάσετε. Λοιπόν, έχω ξαναμιλήσει για τον όρο αυτόν. Πολύ καλός. Νιώθω ότι γενικώς συσφίγγει, ας το πούμε, λίγο το πρόσωπο. Δηλαδή δεν το τραβάει, απλά νιώθω ότι το κάνει λίγο πιο, πώς το πω, λίγο πιο σφριγγυλό. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω. Πάρα πολύ καλός, με ενθουσίασε. Νομίζω ότι αν το τελειώσω το μπουκαλάκι αυτό είναι ένας ορός τον οποίο θα τον ξαναπάρω στο μέλλον. Επόμενο προϊόν. Το επόμενο προϊόν για το οποίο θα σας μιλήσω είναι κλασικά το νερό καθαρισμού από την L'Oreal. Το ξέρετε όλες, δεν χρειάζεται να πω πολλά. Λέγεται Ideal Soft. Αφαιρεί το μακιγιάζ, το χρησιμοποιώ και σε όλο το πρόσωπο αλλά και στα μάτια. Έχει γίνει η καθημερινότητά μου πλέον. Είναι πάρα πολύ καλό προϊόν. Απλά να ενημερώσω ότι σε περίπτωση που έχετε πάρα πολύ βαρύ μακιγιάζ, νομίζω ότι θα χρειαστεί επαναληπτικές εφαρμογές του συγκεκριμένου προϊόντος. Καθαρίζει ναι μεν το πρόσωπο από μακιγιάζ, αλλά άμα είναι πάρα πολύ βαρύ, ίσως χρειαστεί και δεύτερη φορά να περάσετε τις περιοχές που θα έχετε το περισσότερο, στο πούμε, προϊόν. Φοβερό προϊόν, πολύ ελαφρύ για το πρόσωπο και γενικά έχω ενθουσιαστεί. Και είναι και οικονομικό, γύρω στα 5 ευρώ νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Πάρα πολύ καλό. Ένα άλλο προϊόν για το οποίο θα σας μιλήσω είναι αυτό εδώ από τη Lavera. Είναι ένα Shower and Bath Gel, το λέει εδώ, και λέγεται Coconut Dream. Το συγκεκριμένο προϊόν με ενθουσίασε επίσης, διότι μυρίζει θεϊκά.
Έχει μέσα οργανική βανίλια και καρύδα. Τι πιο ωραίο συνδυασμό θα μπορούσαμε να ζητήσουμε για ένα αφρόλουτρο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο διαπίστωσα ότι πέρα το ότι μυρίζει τέλεια την ώρα που κάνεις το μπάνιο σου, μυρίζει και διαρκεί αρκετά και μετά. Πράγμα που έχω συνειδητοποιήσει ότι συμβαίνει, τουλάχιστον σε όσα προϊόντα έχω χρησιμοποιήσει εγώ, έτσι. Μόνο στα σαπούνια της Freshline που παίρνω. Δηλαδή με αυτά εγώ πλένομαι συνήθως, με τα σαπούνια της Freshline. Τα οποία έχουν τεράστια διάρκεια η μυρωδιά τους και μετά το μπάνιο. Το ίδιο συνέβη και με αυτό, που σημαίνει ότι με ενθουσίασε πάρα πολύ. Σίγουρα θα το ξαναπάρω και αυτό. Θα τα γράψω όλα σε review που θα κάνω σύντομα. Θα σας το ανεβάσω σύντομα, θα το δείτε. Αλλά και πάλι σας λέω, μου άρεσε πάρα πολύ. Σίγουρα θα το ξαναπάρω. Τρελάθηκα. Λοιπόν, επόμενο. Να μην μακρηγορώ. Τώρα περνάμε στα μαλλιά. Λοιπόν, αυτό το μήνα συνειδητοποίησα ότι είχα αφήσει στην άκρη ένα σέρουμ για τα μαλλιά μου, το οποίο δεν ξέρω ποιο λόγο το είχα αφήσει στην άκρη. Η αλήθεια είναι ότι όταν το είχα χρησιμοποιήσει την πρώτη φορά που το πήρα, δεν με τρέλανε και τόσο πολύ. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ να καταλάβω, είμαι με τις φάσεις μου εγώ. Αυτό το μήνα πάλι το ξανά έβγαλα από το ντουλάπι και του δώσα άλλη μια ευκαιρία. Και γενικώς μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έκανα αυτό. Ειλικρινά απορώ ακόμα. Λοιπόν, το σέρουμ αυτό είναι από την σειρά, από την εταιρεία Lila. Είναι αυτό. Και έχει μέσα argan oil και μετάξι. Ναι, πολύτιμο σέρουμ με έλαιο αργάν, εμπλουτισμένο με αγνό μετάξι, θρέφει, χαρίζει έντονη λάμψη και απαλότητα στην τρίχα. Συνειδητοποίησα ότι μου άρεσε πάρα πολύ, ίσως επειδή έκανα διαφορετικά την εφαρμογή. Όταν το είχα πρωτοπάρει το έβαζα μετά το μπάνιο μου ακριβώς, μετά το λούσιμο των μαλλιών μου. Αυτό το μήνα δεν το έκανα έτσι, χρησιμοποιούσα μετά το λούσιμο των μαλλιών μου το μετάξι της BioSilk που σας έχω πρίξει και σας το δείχνω συνέχεια, γι' αυτό λόγο δεν το ξανασυμπεριέλαβα στο συγκεκριμένο βίντεο, γιατί θα κουραστείτε να βλέπετε τα ίδια και τα ίδια προϊόντα, οπότε όπως καταλαβαίνετε εκείνο είναι μόνιμα αγαπημένο, αλλά αυτό εδώ το εφάρμοσα στις άκρες των μαλλιών μου όταν ήταν στεγνά. Έτσι λιγάκι για να τα τονίσω λιγάκι, να τους δώσω έτσι μια ανανέωση. Και μπορώ να πω ότι πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Έτσι όπως το εφάρμοσα, έτσι. Λοιπόν, μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει μέσα και argan oil που είναι θεϊκό, δεν το συζητώ. Και μετάξι, που είναι ό,τι καλύτερο για τα μαλλιά. Οπότε, αγαπημένο. Λοιπόν, και τέλος για τα μαλλιά, θα σας δείξω ένα άλλο που το έχω ξαναδείξει, αν θυμάμαι καλά, σε αγαπημένα του μήνα. Και είναι από την εταιρεία Montebello. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Και είναι το HD. Ναι. Rizzo Balm. Λοιπόν, εν ολίγης, για να μην σας πρίζω, αυτό εδώ είναι κάτι σαν βάλσαμο, δηλαδή έχει υφή κρέμας, κρεμώδη υφή, και το χρησιμοποιώ για να δίνει πιο μπούκλα στο μαλλί μου. Γενικώς, γιατί εγώ έχω σπαστό μαλλί. Λοιπόν, όντως είναι πάρα πολύ καλό. Το έχω πάρει από μαγαζί που πουλάνε προϊόντα κομμωτηρίου. Δεν έχει πάρα πολύ μεγάλο κράτημα. Το βλέπετε και εδώ πέρα, το λέει κιόλας. Έχει 2 στις 4 κουκίδες. Έχει μέτριο δηλαδή κράτημα, πράγμα που δεν θέλω να μου τα κοκαλώνει εμένα τα μαλλιά. Και το τίμησα δεόντως αυτό το μήνα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Σίγουρα θα το ξαναπάρω. Ναι. Η τιμή του ευτυχώς έχω κρατήσει και την τιμή, είναι 10,60 όπως βλέπετε. Οπότε, πολύ καλό. Και επίσης η εξυπηρετικότητα του είναι και το applicateur αυτό εδώ. Ταπ το κάνεις και φεύγει το προϊόν και είσαι τέλεια. Λοιπόν, και τώρα περνάμε στα καλλυντικά προϊόντα. Λοιπόν, όπως σας είπα, παίρνω τυχαία ό,τι βρω, γιατί τα έχω όλα σε ένα necessaire. Και ξεκινάω με, τι άλλο, την BB Cream της Garnier. Αυτή είναι εδώ, την ξέρετε όλες, γιατί σκοτεινιάσα εγώ. Ο φωτισμός πάλι δεν βοηθάει. Ελπίζω να ξεσκοτεινιάσω, κάτι κάνω, ναι. Λοιπόν,
Είμαι στην απόχρωση light. Απόχρωση light. Το λέει εδώ. Και δεν χρειάζεται να πω παραπάνω πράγματα για το συγκεκριμένο. Το έχετε ακούσει από παντού. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Είναι BB cream, είναι πολύ ελαφριά. Τη χρησιμοποιώ κάθε μέρα αντί για foundation. Βάζω αυτό. Έχει μια πολύ ελαφριά κάλυψη και πολύ φυσική, θα έλεγα. Πράγμα που μου αρέσει, δεν θέλω να γενικώς να παστώνω το πρόσωπό μου. Και γενικώς, όπως σας έχω ξαναπεί, δεν είμαι και πολύ του make-up γενικώς. Θα το φορέσω μόνο ότι θα πρέπει να πάω κάπου πάρα πολύ καλά. Οπότε η BB cream αυτή της Garnier με έχει βολέψει πάρα πολύ. Και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ το ότι έχουν αλλάξει το σωληνάριο, δηλαδή είναι το applicateur. Η μορφή του είναι αυτή. Όπα, μου φύγει και προϊόν. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Σίγουρα θα ξαναπάρω. Λοιπόν, επόμενο. Επειδή μιλάγαμε για foundation, θα σας μιλήσω για το κλασικό foundation που χρησιμοποιώ αυτόν τον καιρό, όταν το χρησιμοποιώ βέβαια. Και δεν είναι άλλο από το Natural Fix της Radiant. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια, έχω δει που κάποιες κοπέλες έχουν πει ότι μετά από κάποιο καιρό, αν δηλαδή δεν το χρησιμοποιείς και τόσο συχνά, αρχίζει και ψιλοχαλάει μετά από πολύ λίγο καιρό. Δηλαδή διαχωρίζεται το προϊόν, το νερό με τα υπόλοιπα υλικά τέλος πάντων και φαίνεται ότι σαν να έχει χαλάσει. Λοιπόν, εμένα δεν μου έχει συμβεί μέχρι στιγμής αυτό και ελπίζω να μην μου συμβεί, γιατί θα συναφορηθώ πάρα πολύ. Το αγαπώ πάρα πολύ το συγκεκριμένο foundation και νομίζω ότι με έχει βόλεψει πάρα πολύ κιόλας, γιατί δίνει και μάτιφη, που εμένα είναι κάτι το οποίο με βολεύει και μου αρέσει πάρα πολύ, δεν το συζητώ. Και εκτός αυτού είναι και κάτι το οποίο είναι και οικονομικό σχετικά για τέτοιο καλό foundation και γιατί να μου χαλάσει. Δεν θέλω, ελπίζω να μην μου χαλάσει. Αν έχετε κάποιες κοπέλες στο συγκεκριμένο προϊόν και έχετε βιώσει το συγκεκριμένο θέμα, δηλαδή να σας έχει ψιλοχαλάσει, γράψτε μου σας παρακαλώ στα σχόλια, γιατί θα ήθελα λιγάκι να δω μήπως όντως παίζει θέμα με αυτό ή τυχαίνει σε κάποια προϊόντα. Πείτε μου τη γνώμη σας, γιατί με ενδιαφέρει πολύ. Οπότε αγαπημένο αυτό εννοείται. Να σας πω σε ποια απόχρωση είμαι, ξέχασα. Είμαι στην 3 beige. Το βλέπετε. Σε αγαπώ ρε Radiant, μην μου το κάνεις αυτό. Προχωράω. Επόμενο θα σας μιλήσω για την πούδρα που χρησιμοποιώ αιώνες τώρα σεταρίσματος. Είναι αυτή εδώ η Mineralized Skin Finish από τη MAC. Την έχω δείξει άπειρες φορές. Αυτή εδώ η κακομοίρα μου τελειώνει. Έχω χτυπήσει πάτο για τα καλά, όπως βλέπετε. Αλλά θα τελειώσω όλη, δεν πρόκειται να την αφήσω εάν δεν την τελειώσω όλη. Και είμαι στην απόχρωση Medium Plus. Είναι θεϊκό προϊόν. Το αγαπώ. Περνάω σε bronzer. Πού είναι τα bronzer μου? Λοιπόν, bronzer, το δύο. Ναι. Λοιπόν, το πρώτο bronzer για το οποίο θα σας μιλήσω είναι ένα μπροντζεράκι το οποίο, και αυτό κλασικά, δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο, το έχω ψιλοκάνει στην άκρη. Λοιπόν, δεν είναι άλλο από το matte bronzer της NYX. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έκανα αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι και matte. Γιατί το έκανα αυτό? Βλέπετε πως είναι σκούρο αρκετά, εμένα μου αρέσουν αυτά τα σκούρα. Να σας κάνω και ένα μικρό swatch. Δεν ξέρω καν δεν θα φαίνεται στην κάμερα. Δεν νομίζω να φαίνεται. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, είναι ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το μόνο που δεν έτσι με τρελαίνει, το μόνο, είναι ότι νομίζω ότι δεν κρατάει πάρα πολύ ώρα. Έτσι πιστεύω. Τώρα θέλω λιγάκι να το δοκιμάσω ακόμα περισσότερο καιρό, γιατί δεν είμαι σίγουρη, αλλά σαν χρώμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και το άλλο bronzer που χρησιμοποίησα πολύ αυτό το μήνα και είναι, νομίζω, από τα πιο αγαπημένα προϊόντα γενικώς, όχι του μήνα, το έχω δείξει και αυτό πολλές φορές,
είναι το bronzer της Too Faced και είναι το Milk Chocolate. Το καλοκαίρι παραμιλούσα για αυτό το προϊόν, αλλά επειδή το καλοκαίρι είχα μαυρίσει και το πρόσωπό μου γενικώς ήθελε ένα τόνο πιο σκούρο, δεν το πολύ φόραγα, αλλά σαν προϊόν είναι, ρε κορίτσια, θεϊκό. Τώρα όμως που έχω γίνει χιονάτι, θεωρώ ότι είναι super. Και μυρίζει σοκολάτα. Σοκολάτα γάλακτος, δηλαδή ακριβώς. Παπα. Τι είναι αυτό το πράγμα που κάνουν με τα προϊόντα που βάζουν μέσα τέτοιες μυρωδιές? Μυρωδιές δηλαδή γλυκού, φαγητού, φρούτων. Θέλουν να φάμε τον εαυτό μας. Μήπως θέλουν να μας κάνουν κανιβαλούς? Επόμενο προϊόν. Επόμενο προϊόν είναι ρουζάκι. Είναι αυτό εδώ από τον Κορέ. Και πώς λέγεται αυτό? Ναι, ρούζ με πούδρα από καλαμπόκι. Και είναι στην απόχρωση 32 μοβ καφέ. Το βλέπετε? Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Εδώ ίσως σας φανεί λίγο σκούρο. Δεν βοηθάει και ο φωτισμός, δεν βοηθάει και ο φωτισμός. Λοιπόν, θα σας κάνω ένα swatch αυτό. Το βλέπετε, είναι αυτό εδώ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Το χρησιμοποίησα πάρα πολύ αυτό το μήνα. Και αυτό ήταν ένα από τα ξεχασμένα. Γιατί δεν το χρησιμοποιούσα, δεν μπορώ να με καταλάβω. Είναι ένα ωραίο έτσι καφέ με λίγο ροζ μέσα, μόβ. Όπως το λέει, ναι. Έχει μόβ μέσα, είναι κάτι μεταξύ καφέ και μόβ. Το οποίο δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο ζεστό χρώμα στα μάγουλα και είναι υπέροχο προϊόν. Απορώ γιατί το έχω αφήσει στην άκρη. Απορώ. Λοιπόν, και ένα άλλο ρουζάκι που χρησιμοποίησα έτσι στην πιο καθημερινή μου, στις πιο καθημερινές μου στιγμές είναι αυτό εδώ από την Jordana. Αυτό εδώ, το οποίο δείχνει έτσι μέσα. Έχει λίγο, φαίνεται ότι εδώ πέρα έχει λίγο glitter, αλλά δεν είναι τόσο πολύ στην εφαρμογή του. Είναι το χρώμα 40 Tender Tea Rose. Τέτοιο ροζάκι είναι, αλλά στο πρόσωπο δεν δείχνει τόσο πολύ έτσι να έχει glitter. Αυτό εδώ. Θεϊκό. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, περνάω σε τι περνάω? Σε σκιές. Περάσω σε σκιές. Λοιπόν, πρόσφατα έκανα μία αγορά από παλέτα της Wet n Wild. Δεν έχω ξαναγοράσει στη ζωή μου και πήρα πρόσφατα και μπορώ να πω ότι μου άρεσε πολύ. Η παλέτα που πήρα, τι άλλο θα ήταν, γήινα χρώματα εννοείται, και είναι η νούμερο E249 Vanity. Βλέπετε τα χρωματάκια. Να σας την ανοίξω. Έχει μέσα και αυτά τα δύο τα τέλος πάντων βρουτσάκια. Λοιπόν, και είναι τα χρωματάκια αυτά εδώ, τα οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, να σας κάνω ένα swatch σε μερικά, σε όσα μπορέσω δηλαδή. Εδώ, εδώ, εδώ και εδώ τέλος μου πήρα τώρα τυχαία. Βλέπετε γράφουν πάρα πολύ ωραία με ένα μικρό έτσι πέρασμα. Είναι πάρα πολύ ωραίες για κάθε μέρα. Και έκανα φοβερούς συνδυασμούς. Κάνεις τέλειο blending με αυτές. Μ' άρεσαν πάρα πολύ. Θα ήθελα να τιμήσω και κάποιες άλλες παλετίτσες που έχω στα μπάρι από τη συγκεκριμένη εταιρεία. Με άλλα χρώματα βέβαια, γιατί έχω φορτώσει με γήινα χρώματα και πόσα άλλο πια. Βέβαια βγαίνουν τόσες παλέτες που τις θες όλες, αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, αυτή χρησιμοποίησα πολύ την παλετίτσα και επίσης χρησιμοποίησα πάρα πολύ το συνδυασμό τριών σκιών από την εταιρεία Golden Rose, η οποία με έχει αφήσει και αυτή πάρα πολύ ικανοποιημένη. Λοιπόν, η πρώτη είναι η νούμερο 209. Έχω κάνει και
tutorial σε άλλα βίντεο, σε προηγούμενο βίντεο, αν θέλετε να πάτε να το δείτε, με τις συγκεκριμένες σκιούλες. Είναι αυτή η καφέ ματ σκιά, που είναι πάρα πολύ ωραίο χρωματάκι. Φοβερό, πάρα πολύ ωραίο. Η άλλη είναι η νούμερο 213, ναι, αυτή εδώ, η οποία είναι ένα γκρι χρώμα, γκρι καφέ θα το έλεγα για την ακρίβεια. Ναι. Και η άλλη είναι η νούμερο 203 και είναι ένα ροζ ματ χρωματάκι, αυτό εδώ. Τι όμορφο χρώμα. Τι όμορφο χρώμα. Και επίσης μία άλλη σκιούλα που χρησιμοποίησα και την αγόρασα δεν έχω πολύ καιρό, είναι αυτή εδώ από την Bobbi Brown, η οποία είναι και αυτή μια καφέ σκιά, αλλά είναι υπέροχη. Είναι υπέροχη, δεν έχω λόγια. Κοιτάξτε χρώμα. Κοιτάξτε χρώμα. Δεν υπάρχει. Είναι εντάξει σαν βελούδο η υφή της, έτσι, δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτήν εδώ την ήθελα πάρα πολύ καιρό. Επειδή όμως ήταν λιγάκι απογορευτική η τιμή της, αν θυμάμαι καλά έκανε γύρω στα 25 ευρώ, 24 κάπου εκεί. Την πήρα από το MacArthur, το εκπτωτικό χωριό, που είχε μείνει μία μόνο τελευταία, 6 ευρώ. 6 ευρώ. Οπότε ήταν τρελή ευκαιρία γιατί την ήθελα πολύ καιρό τη συγκεκριμένη και εννοείται ότι την πήρα και εννοείται ότι την έχω ξεπατώσει γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, να μην τις κουράζω. Paint pot. Βάση για τις σκιές των ματιών. Χρησιμοποίησα πάρα πολύ από την εταιρεία MAC το Idyllic, γιατί γενικώς τελευταία κάνουν πολύ έτσι πλάμι μακιγιάζ με πιο έτσι μπορντό, βύσσινη χρώματα, οπότε αυτή είναι ό,τι πρέπει. Βλέπετε το χρώμα. Είναι έτσι ένα μεταλλικό, βαθύ, μοβ, καφέ, δεν ξέρω. Ό,τι θες έχει μέσα αυτό το χρώμα. Και είναι θεϊκό. Θεϊκό. Τη χρησιμοποίησα πάρα πολύ το συγκεκριμένο το paint pot. Και από μάτια τελείωσα. Όχι, έχω να σας μιλήσω και για μάσκαρα. Λοιπόν, από μάσκαρα, αυτό μήνα, χρησιμοποίησα πάρα πολύ τις Radiant από την αγαπημένη μου σειρά Magna Lash. Είναι αυτή η σειρά. Είναι από τις αγαπημένες μου μάσκαρες, δηλαδή δεν υπάρχει, το βρουτζάκι της είναι έτσι. Είναι έτσι το βρουτζάκι, είναι αυτό το τριχωτό, το οποίο για τις βλεφαρίδες μου κάθεται τέλεια, γιατί έχω μικρές και καθοδικές βλεφαρίδες, οπότε αυτό είναι θεϊκό. Και την έχω πάρει όπως έτσι σε χρωματάκι μπλε, όχι μαύρο, είναι το νούμερο 5, Midnight Blue. Πάρα πολύ μ' αρέσει, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και νομίζω ότι τελείωσα από τα μάτια. Ναι. Λοιπόν, επόμενο προϊόν που χρησιμοποίησα είναι της Yves Saint Laurent, το Touche Éclat, πιστεύω το γνωρίζετε, δεν θα πω πολλά λόγια, είναι έτσι ένα σαν στυλό, το οποίο το ανοίγεις έτσι, έχει αυτό εδώ πέρα το βουρτσάκι στην άκρη, είναι σαν τέλος πάντων πενάκι ρε παιδί μου, έχει εδώ πέρα ένα κουμπάκι το οποίο το πατάς και βγαίνει το προϊόν και ουσιαστικά είναι κάτι σαν highlighter. Εγώ το συγκεκριμένο προϊόν το χρησιμοποιώ πάρα πολύ κάτω από τα μάτια, πάνω από το concealer μου, γιατί δίνει, δεν θα έλεγα ότι καλύπτει, απλά δίνει ένα έτσι ένα φωτεινό look στο πρόσωπο το συγκεκριμένο προϊόν. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στη μύτη, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις γενικά σαν highlighter, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ πιο πολύ κάτω από τα μάτια γιατί εκεί θεωρώ ότι ταιριάζει τέλεια. Είμαι στο χρώμα, αυτό είναι χρώμα, ναι, 2,5 λέει εδώ πέρα. Τώρα τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Γιατί ξέρω ότι βγαίνει και αυτό σε κάτι σαν αποχρώσεις, οπότε πρέπει να είναι η απόχρωσή του. Πάρα πολύ ωραίο, κορίτσια, θεϊκό. Είναι ακριβό, το γνωρίζω, αλλά κάνει δουλειά. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Και ειδικά αν έχεις και θέμα με μαύρους κύκλους που έχω εγώ, απαραίτητο. Λοιπόν, προχωράω. Σε τι προχωράω? Μιλώντας για highlighter, κλασικά
highlighter αυτό το μήνα δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το Soft and Gentle της MAC. Πάρα πολύ μ' αρέσει, το έχω πάρει και αυτό σχετικά πρόσφατα, το χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά, έχει τέλεια χρώματα, δηλαδή εμένα με έχουν ενθουσιάσει να σας κάνω ένα swatch αν θα φανεί, δεν ξέρω αν το βλέπετε, ή στο χέρι μου, είναι πολύ ωραίο προϊόν, πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Λοιπόν, επόμενο. Θα μιλήσω τώρα για χείλη. Όχι, δεν θα μιλήσω για χείλη, θα μιλήσω για concealer. Θα τελειώσουμε το θέμα των ματιών, είπαμε. Λοιπόν, concealer, επειδή τον καιρό αυτόν δεν κοιμάμαι και πάρα πολύ καλά, οπότε έχω πάλι ένα θεματάκι με τους κύκλους μου και δεν μ' αρέσει. Χρησιμοποίησα το βαρύ πυροβολικό μου και αυτό δεν είναι άλλο από το concealer από την Kryolan. Είναι έτσι, είναι σε μορφή δηλαδή τέτοια. Θα σας φανεί περίεργο και θα πείτε τώρα βάζει τέτοιο στικάκι κάτω από τα μάτια, δεν της πέφτει βαρύ. Όχι, δεν μου πέφτει βαρύ και εγώ αυτό το φόβο είχα στην αρχή, αλλά ομολογουμένως απλώνεται πάρα πολύ καλά. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και σε σημεία που έχεις θέματα όπως πυράκια ή κάποια τέλος πάντων σημαδάκια στο πρόσωπο, όμως κάνει πολύ καλή δουλειά και κάτω από το μάτι. Μπορεί να σας φαίνεται περίεργο, αλλά αν το έχετε, δοκιμάστε το. Εμένα προσωπικά είναι το μοναδικό concealer όταν έχω πολύ έντονο θέμα με τους κύκλους μου που μου δίνει αρκετή κάλυψη και δεν μου το κάνει cakey από κάτω. Ξέρετε, αυτό το πράγμα που χωρίζει τις γραμμές κτλ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, επιτέλους τελειώσαμε τα μάτια. Ναι, πάμε στα χείλη. Λοιπόν, χείλη. Χρησιμοποίησα κραγιόν για κάθε μέρα από τη Sleek το Liqueur. Χρώμα Liqueur, ναι, είναι Sheen το τελείωμά του και είναι το νούμερο 775. Είναι ένα έτσι απαλό χρωματάκι για κάθε μέρα, δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω καν αν το βλέπετε. 775. Λοιπόν, άντε τώρα να ξαναξεθολώσω. Λοιπόν, έλα, ξεθόλωσε, φώτισε, μπράβο. Λοιπόν, είναι αυτό το χρωματάκι, δεν είναι κάτι το έτσι καραμπάμ. Είναι πολύ απλό για κάθε μέρα, έτσι ένα nude χρωματάκι, να σας κάνω και ένα swatch. Είναι αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Αυτό στην αρχή όταν το είχα παραγγείλει είχα ψιλοξενερώσει από τη Sleek, γιατί στην εταιρεία μου είχε φανεί, μάλλον στην ιστοσελίδα της εταιρείας, που το έχω παραγγείλει από το εξωτερικό, μου είχε φανεί κάπως διαφορετικό το χρώμα και όταν το είδα δεν ήταν αυτό που περίμενα και ίσως και το ξενέρωσα. Όμως είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα και για κάθε μέρα το έχω καταβολευτεί. Αυτό λοιπόν για κάθε μέρα και για πιο έτσι έντονο βάψιμο χρησιμοποίησα αυτό που έχω αυτή τη στιγμή στα χείλη μου, το οποίο ειλικρινά με σταματάνε στον δρόμο και με ρωτάνε ποιο κραγιόν είναι. Δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το Captive της MAC. Είναι από τα αγαπημένα μου χειμωνιάτικα κραγιόν αυτό. Και είναι έτσι. Θα σας κάνω και ένα swatch δίπλα ακριβώς. Πω εντάξει, η υφή του δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, είναι satin, αλλά είναι σαν βελούδο. Είναι σαν βελούδο πραγματικά. Τέλειο. Λοιπόν αυτό, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ να το συνδυάζω με το μολυβάκι αυτό. Το οποίο είναι από την 17 και είναι το νούμερο 4. Καφέ ολέ. Νούμερο 404. Θα σας κάνω και ένα swatch δίπλα του. Είναι, έλα, αυτό εδώ. Μπορεί να φαίνεται λίγο πιο καφέ, αλλά αυτό στο συνδυασμό με αυτό είναι τέλειο. Τέλειο. Κοιτάξτε, μένει και όρος στα χείλη, έτσι. Εν τω μεταξύ τα μολυβάκια χιλιών της 17 από αυτή τη σειρά με έχουν ενθουσιάσει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι και πολύ κρεμώδη, δηλαδή δεν είναι ξηρά και αρκετά σταθερά. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν και σαν κραγιόν μόνα τους. Ρίξτε τους μια ματιά, αν σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, και μετά για χείλη θα σας μιλήσω για αυτό εδώ το προϊόν από την εταιρεία Inglot. Έρχεται σε αυτό το βαζάκι. Είναι το νούμερο 59.
Και ουσιαστικά είναι ένα κραγιόν σε μορφή τέτοια. Δεν είναι lip gloss, είναι κραγιόν. Και απλά είναι σε μορφή έτσι τέτοια που είναι σε βαζάκι. Να σας κάνω ένα μικρό swatch. Και μυρίζει και τέλεια. Κλασικά. Θα έπαιρνα εγώ προϊόν που δεν μυρίζει τέλεια. Προς Θεού. Βλέπετε. Έχει έτσι γκλωσάτη μορφή, αλλά θα έλεγα ότι είναι πιο κραγιονέ. Αν βγάζει νόημα αυτό που μόλις τώρα είπα. Τέλος πάντων. Κάτι μεταξύ κραγιόν και lip gloss. Αυτό. Πολύ ωραίο. Το χρωματάκι του είναι φοβερό. Είναι κάτι μεταξύ μοβ και ροζ. Τέλειο. Το φοράω συνήθως σκέτο, όχι πάνω από άλλα κραγιόν. Λοιπόν, και τέλος θα σας πω για ένα άλλο προϊόν το οποίο δεν το αγόρασα και αυτό μου το στείλε η εταιρεία Golden Rose. Έχω κάνει και σχετικό review για το συγκεκριμένο. Όσοι το έχετε δει, μπορείτε να πάτε να δείτε το προηγούμενο μου βιντεάκι. Είναι αυτό εδώ, από την Golden Rose. Αυτό είναι πάλι ένα έτσι έντονο lip gloss και είναι από τη σειρά Luxury Rich Color Lip Gloss. Είναι θεϊκό. Καταρχήν η συσκευασία του είναι πολυτελής, δεν το συζητώ. Και μου αρέσει πάρα πολύ η διάρκεια του προϊόντος, γιατί ναι μεν είναι lip gloss, αλλά μένει με τις ώρες. Και για αυτό τον καιρό είναι ό,τι πρέπει, για τις εορταστικές μέρες που έρχονται, κορίτσια, είναι τέλειο. Το βλέπετε. Είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται πιο φούξια, γιατί έτσι όπως το βλέπω εγώ τώρα, νομίζω ότι είναι πιο φούξια. Στην πραγματικότητα είναι ένα κόκκινο της φωτιάς. Θεϊκό χρώμα. Λοιπόν, και περνάω σε βερνίκια. Λοιπόν, βερνίκια νυχιών. Λοιπόν, από βερνίκια νυχιών θα σας πω, θα σας μιλήσω μάλλον. Έλα να το ανακατέψω και αυτό, γιατί δεν θα φάνει το χρώμα του. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για αυτό εδώ από την 17. Είναι αυτό εδώ το χρωματάκι, το οποίο πρέπει να το ανακατέψω για να το δείτε, γιατί αυτή τη στιγμή έχει κάτσει λίγο το προϊόν. Τέλος πάντων, είναι ένα πολύ ωραίο χρωματάκι, έτσι ψιλοκόκκινο. Είναι αυτό εδώ. Και είναι το χρώμα, το νούμερο 555. Δεν είναι δύσκολο. 555. Είναι από την εταιρεία είναι από τη σειρά Super Shine. Πάρα πολύ μ' άρεσε. Ωραίο. Και το άλλο που χρησιμοποίησα πάρα πολύ είναι και αυτό που έχω στα νύχια μου αυτή τη στιγμή. Είναι από την εταιρεία Glamour και είναι το νούμερο 162. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Και τέλος θα σας δείξω το αγαπημένο μου άρωμα του μήνα Νοεμβρίου, το οποίο παίζει να είναι και το αγαπημένο μου του χρόνου. Νομίζω ότι θα είναι. Είναι αυτό εδώ, από την Yves Saint Laurent, και είναι το Parisienne. Δεν έχω να πω πολλά για αυτό το άρωμα, όσοι το έχετε με καταλαβαίνετε. Μυρίζει, και δεν είμαι και καλή στις περιγραφές των αρωμάτων τώρα, πώς να το πω. Μυρίζει, δεν ξέρω αν έχει νόημα αυτό που θα πω, μυρίζει πολυτέλεια, μυρίζει καθαριότητα. Είναι από τα καλύτερα αρώματα που έχω δοκιμάσει και σίγουρα μόλις μου τελειώσει το μπουκαλάκι θα πάρω άλλο, γιατί μου έχει γίνει πραγματικά απαραίτητο συστατικό της ζωής μου. Όσο περίεργο να σας ακούγεται, ναι, αυτό εδώ είναι η αγάπη μου. Το λατρεύω, το αγαπώ και λέω να βάλω λιγάκι γιατί δεν έχω βάλει σήμερα. Τέλειο. Λοιπόν, κοριτσάκια μου, αυτά ήταν τα αγαπημένα προϊόντα του μήνα Νοεμβρίου. Ελπίζω να σας άρεσαν. Επίσης αγαπημένα είναι τα σκυλάκια μου, που τα καινούργια μέλη της οικογένειας μου που γεννήθηκαν, τα οποία σας τα έδειξα στην αρχή του βίντεο. Είναι και αυτά στα αγαπημένα του μήνα, και γιατί έχω ασχοληθεί πάρα πολύ μαζί τους και έχω ψιλοτρελαθεί, οι μπουκίτσες μου.
Και αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Ξέρω ότι πάλι τράβηξε λιγάκι πολύ. Ελπίζω να με βαρεθήκατε. Πείτε μου και εσείς ποια από αυτά έχετε και είναι τα αγαπημένα σας ή δεν σας αρέσουν καθόλου. Και μέχρι το επόμενο βιντεάκι, φιλάκια πολλά.